Βιότοποι υπάρχουν στον τόπο μας. Πολύ για να επισκεφθείς ύπνες στο κάνουν ψάρια, ζωά, πουλιά. Λουλούδια σπάνια θα δεις και θα γοητευτείς. Πράγμα γράφω και θα λέω γιατί εκεί το αγαπώ και όταν μεγαλώσω το λόγο μου. Δεν θα ήθελα από κάποια προστασία για να βρίσκω τα φίλια τα προστατευτικά πουλιά.
Ποσειδώνας είμαι εγώ. Κρατάω την τριενά μου. Ήρθε κι εγώ απόψε εδώ να πω το πρόβλημά μου. Είμαι ο Θεός της θάλασσας και όλων των πλασμάτων που κολυμπούν στα νερά στη χώρα των θαυμάτων. Ελάτε έξω ψάρια μου, πείτε το πρόβλημά σας. Νομίζω ήρθε ο Θεός μονάχα να βασανάσει. Πάμε παρέα, μη φοβηθείς, είσαι ψαράκι, μην τρεληθείς. Ένα παγούνι είμαι εγώ με μακριά μουστάκια, κόκκινο σώμα φωτεινό και ωραία μαγουλάκια. Υπήρξε όμως τα νερά και τα ρία, να σας αλλάξω με το χρόνο το φαγέτινο στη μυάλα μας. Είμαι το καμπονάκι, όλο μου γενικό προβληματάκι μου αρέσουν οι καταγγέλες και πολύ στο καρτέλ. Να σε πάτησα λεπτό, το χώρο να σταματώ και το αυτό που προγραμμάκι παραδόσα το κοινό. Είμαστε τα πόδια και με τα 8 μας πόδια κολυμπάμε και πετάμε και μελάνια μολά. Σταμάτησα λιγάκι δίπλα στο μεγάλο βράχο και ησυχία καθώς είχα έριξει έναν υπνάκο. Και όταν ξύπνησα από λέτε, είχα κάτω από το κεφάλι ένα νιώσμα που εμύριζε κολόγνα λες και ζώμαστε στα λόγια. Πάω μια μέρα να τρυπώσω στην όμορφη σπηλιά μου.